Εμείς ευχαριστούμε, κύριε συνάδελφε. Το λόγο τώρα έχει ο εισηγητής από το ΠΑΣΟΚ Κίνημα Αλλαγής, ο κύριος Παραστατίδης. Παρακαλώ, κύριε συνάδελφε. Κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, αναρωτιέμαι σε τι χώρα ζούμε. Αναρωτιέμαι σε τι χώρα ζούμε όταν 2 χρόνια μετά το τραγικό δυστύχημα των Τεμπών αναζητείται ακόμα η αιτία θανάτου αυτών των 57 παιδιών. Αναζητείται ακόμη η αλήθεια και αναζητείται εξαιτίας της επιμονής των γονέων και όλων ημών ως πολιτών, όχι ως πολιτικών, ως πολιτών. Αναζητείται η αλήθεια. Και σήμερα από τα πλέον επίσημα χείλη, αυτά του Πρωθυπουργού της χώρας, μαθαίνουμε ότι αλλάζουν τα δεδομένα. Δηλώνει λοιπόν σήμερα σε συνέντευξή του ο κύριος Μητσοτάκης, ανοίγω εισαγωγικά, 15 ημέρες μετά το ατύχημα, με βάση τις πληροφορίες που είχα, λες και ο Πρωθυπουργός της χώρας είναι μεταφορέας πληροφοριών, είχα πει ότι η αμαξοστοιχεία δεν μετέφερε τίποτα ύποπτο. Γιατί γι' αυτό με είχαν διαβεβαιώσει οι εμπλεκόμενοι, η Hellenic Train και η πυροσβεστική. Αυτό λέει που έμοιαζε τότε απίθανο σενάριο, σήμερα είναι πιθανό. Δηλαδή, ο Πρωθυπουργός της χώρας 2 χρόνια πριν, τοποθετήθηκε για αποδεικτικό υλικό, το οποίο αφορούσε στην δικογραφία, υποκαθιστώντας την ίδια τη δικαιοσύνη, και βεβαίως με αυτά τα δεδομένα προχωρήσαμε, κάναμε και εκλογική διαδικασία, πήρε η Νέα Δημοκρατία και το 41% και όλα καλά, όλα ωραία. Σήμερα ο Πρωθυπουργός της χώρας δηλώνει παραπλανημένος, αλλά και αμετανόητος, καθώς προσπαθεί να αποδράσει από τις ευθύνες, αδειάζοντας τον ίδιο του τον εαυτό. Αυτόν αδειάζει, τον ίδιο του τον εαυτό. Το μόνο που δεν ζήτησε απόψε ο Κυριάκος Μητσοτάκης ήταν την παραίτηση του Πρωθυπουργού. Την παραίτηση του Πρωθυπουργού, κατηγορώντας τον ότι παραπλάνησε τους γονείς, παραπλάνησε τους πολίτες, παραπλάνησε τα κόμματα, τις πολιτικές δυνάμεις, παραπλάνησε τη δικαιοσύνη, παραπλάνησε την ίδια τη χώρα. Πραγματικά αναρωτιέμαι σε τι χώρα ζούμε. Ως προς το νομοσχέδιο, κλείνοντας, δεν έχω να πω κάτι. Νομίζω ότι έχουμε καλυφθεί από τα όσα είπαμε στην εισήγηση και βεβαίως ο κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος και οι ομιλητές μας. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε, κύριε συνάδελφε. Ολοκληρώνουμε τη συζήτηση με την τοποθέτηση από τη Νέα Δημοκρατία του κ. Ιωάννη Λοβέρδου.